Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, TheEnderman.gr εδώ και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα υπέροχο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα κάνω react στο Coop has delivered undercooked salmon, που σημαίνει πως ο Coop έχει σερβίρει όχι μαγειρεμένο σολομό. Λοιπόν, θέλω καταρχάς πριν αρχίσει το βίντεο να σας πω να κάνετε like και subscribe και να χτυπήσετε το καμπανάκι για όταν θέλετε να ειδοποιήσετε για όταν βγάζω βίντεο. Θα παρακαλούσα πάρα πολύ την The Ender Woman να μην με λέει κουραδιάρη στα σχόλια, γιατί είναι πολύ προσβλητικό. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. And Coop has delivered undercooked salmon. Τι φάση ρε φίλε, γιατί έχω σε μπουκέτο στο σολομό. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο παιδιά, σας αγαπάω όλους πάρα πολύ και κάντε like, subscribe και share το βίντεο και πείτε μου ιδέες στα σχόλια, σας αγαπάω πάρα πολύ. Peace out gang.